όπως με ειδοποιούν τώρα και στο Βυρό δεν έχει νερό το μεσημέρι. Λέει, Βυρό, Πέραμα. Βυρό, εντάξει, το Πέραμα είναι ανήκει στο του Γασπορείου. Έχουμε την πρόεδρο, την κυρία Πανάρετου, από τους Καστελάνους Μέσης. Έγινε μια λαϊκή συνέλευση χθες. Κυρία Πανάρετου, πολύ γρήγορα, δεν έχουμε ελάχιστο χρόνο. Πείτε μου ακριβώς τι έγινε. Καλέσατε τους υπευθύνους της ΔΕΙΑΚ. Τι σας είπανε? Καλησπέρα σας κύριε Μάμαλε. Καλησπέρα κυρία Μάμαλε. Ήθελα να πω ότι μέλημα του τοπικού συμβουλίου μας, το οποίο συγκάλεσε τη λαϊκή συνέλευση και τους φορείς, ήταν να δοθεί μια λύση στο πρόβλημα του νερού από τους υπεύθυνους. Το νερό είναι ένα αγαθό στο οποίο πρέπει όλοι να έχουμε πρόσβαση και αυτό είναι που μας λείπει. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Λοιπόν, οι παράγοντες φαίνεται να προσπάθησαν να βρουν μια λύση, αλλά λόγω του ότι δεν γνωρίζουν πού είναι το πρόβλημα στο δίκτυο, θα αρχίσουν να κάνουν διάφορους ελέγχους. Εγώ να σας πω την αλήθεια, κυρία Πρόεδρε, χρόνια επειδή είμαι από το διπλανό χωριό, γνωρίζω ότι το δίκτυο των Καστελάνων είναι διάκριτο. Αυτό το ξέρετε μόνο εσείς κύριε Μάμαλε, γιατί υπάρχουν άτομα που δεν το γνωρίζουν. Τι λέτε τώρα, εγώ το ξέρω χρόνια τώρα ότι αντιμετωπίζουν οι Καστελανίτες αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή είναι διάκριτο. Ο αγωγός που στέλνει το νερό στη δεξαμενή είναι διάκριτο, Σπύρο. Με αποτέλεσμα το νερό να χάνει στον δρόμο. Να παρέμβει όμως η ΔΕΙΑΚ να το. Αυτό συμβαίνει. Χρόνια τώρα. Και απορώ πώς το ανακαλύψανε τώρα. Ή θα το ανακαλύψουν αύριο. Λοιπόν, είπαν ότι θα ελέγξουν για τυχόν διαρροές. Αρχικά έκοψαν το νερό από το γήπεδο. Πάει το χορτογί στο γήπεδο. Δεν υπάρχει τώρα χορτάρι στο Αθλητικό Κέντρο Καστελάνων. Κάηκε. Έτσι δεν είναι κύριε Πρόεδρε? Ναι, έχει καεί. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, έκοψαν το νερό από ορισμένα χωράφια. Θα συνεχίσουν την ίδια τακτική, αλλά έλαβαν εντονότατες αντιδράσεις από τους κατοίκους φυσικά. Να σας πω τώρα, για να μην μακρηγορούμε, στην ουσία δεσμεύτηκαν ότι θα κάνουν κάτι, θα στείλουν συνεργεία για να δουν, άμεσα θα στείλουν συνεργεία για να δουν και να βρουν τυχόν διαρροές. Σας υποσχέθηκαν με λίγα λόγια, κυρία Πρόεδρε, ότι θα έρθουν να μελετήσουν το θέμα τώρα μέσω Αυγούστου, έτσι, στην κορύφωση της τουριστικής περίοδου, όταν ο καύσωνας είναι καθημερινός πλέον και οι ανάγκες για νερό στις βρύσες μας είναι καθημερινές. Λοιπόν, κύριε Μάμαλε, για να μην μακρηγορούμε, στην ουσία δεν φαίνεται να έχουμε νερό στους Καστελάνους μέχρι τέλη Αυγούστου. Και η οριστική λύση φαίνεται να είναι πολύ μακριά. Αλλά δεσμεύτηκαν ότι από Σεπτέμβριο και μετά θα ασχοληθούν με το πρόβλημα. Ωραία. Λοιπόν, κάντε υπομονή. Εμείς δημοσιοποιήσαμε για μια ακόμη φορά το πρόβλημα των Καστελάνων Μέσης για να τους ενισχύσουμε τη φωνή τους, τους ανθρώπους αυτούς. Ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΚ ήρθε χθες στην έκθεση. Ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΚ, αλήθεια ήταν εκεί? Ναι, παρευρέθηκε ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΚ, ο κύριος Φαϊτάς, παρευρέθηκε ο αντιδήμαρχος κύριος Καρίδης, ο κύριος Κέρης Γιάννης, ο κύριος Ερεμέτης και ο κύριος Ρίγκας. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ το ίδιο, να είστε καλά. Γεια σας. Λοιπόν, να πάμε για χτυπή διάλειμμα και να υποδεχτούμε